Και κύριοι, σήμερα λοιπόν μέσα στα θέματα της εκπομπής και εφόσον έχω εδώ τους κυρίους και θα πάω και στον κύριο Ματθεόπουλο, ο οποίος έχει δώσει μια συνέντευξη η οποία στο ΚΡΑΣ δημιουργεί κάποια ερωτήματα. Ο κύριος Ματθεόπουλος έχει δώσει μια συνέντευξη στην οποία λέει μεταξύ άλλων ότι τα άτομα που είναι ψυχικά ασθενή δεν πρέπει να αναπαράγονται. Το πιστεύετε αυτό? Πιστεύω ότι είναι μια θέση ανθρωπιστική και επειδή είπατε ότι δημιουργήθηκε πολύ μεγάλος θόρυβος γύρω από αυτήν εδώ τη δήλωση, πιστεύω ότι είναι το αυτονόητο. Και πιο πολύ αυτή η δήλωση έχει να κάνει με τον τρόπο που αντιλαμβανόμαστε τη δημοκρατία, τον Δήμο και ποιοι ασκούν δίκη σε αυτήν εδώ τη χώρα. Σήμερα είμαστε μια χώρα στην οποία ο καθένας μπορεί να έχει οποιαδήποτε άποψη, είτε είναι τρόφιμος ψυχιατρίου, είτε έχει διάφορες παθήσεις, μπορεί να αποφασίζει για εμάς και θεωρούμε ότι κάτι τέτοιο δεν μπορεί να είναι επιτρεπτό. Πιστεύουμε σε έναν ελληνικό λαό ο οποίος θα είναι υγιής, πνευματικά υγιής πάνω απ' όλα. Θα κάνατε νόμο για να το απαγορεύσετε? Αυτό είναι κάτι το οποίο δεν μπορώ να σας το απαντήσω τώρα. Εάν νομίζετε ότι. Και εμείς το πιστεύουμε αυτό, αν ήταν προς τη σωστή κατεύθυνση, γιατί όχι. Θα απαγορεύατε τις αμβλώσεις? Αν δείτε τη συνέντευξη. Θα απαγορεύσετε τις αμβλώσεις? Φυσικά, σε αυτό είμαστε κάθετοι. Και αν διαβάσετε όλη τη συνέντευξη, έχω δώσει ένα παράδειγμα το τι γίνεται σήμερα στα ζώα. Αυτή την ευγονική, μια επιστήμη η οποία έχει κατηγορηθεί για τόσα και τόσα, ότι είναι μια απάνθρωπη πρακτική, έδωσε ένα παράδειγμα τι γίνεται στα ζώα. Ότι ξοδεύονται εκατομμύρια για να διατηρηθούν κάποιες ράτσες καθαρές. Στα σκυλιά, στα άλογα και ούτω καθεξής. Πείτε μου κάτι όμως. Πέστε ότι δύο άνθρωποι, γιατί ξέρω κάτι περιστατικά παλιά, επειδή ήμουν τόσα χρόνια αστυνομικός ρεπόρτερ, είναι τρόφιμοι κάπου σε μια κλινική, γνωρίζονται, αγαπιούνται και έχουν την έλξη να κάνουν έρωτα και να κάνουν και παιδί. Γιατί να μην τους απαγορεύσετε εσείς να κάνουν ένα παιδί? Ας πούμε ότι είναι άτομα τα οποία δεν έχουν βαριές ψυχικές ασθένειες, μπορούν να αυτοσυντηρηθούν, μπορούν, εντάξει, υπάρχουν. Γιατί δηλαδή πρέπει να τους κόψετε το δικαίωμα αναπαραγωγής? Όχι. Γιατί όχι? Τους δίνουμε όμως, δεν έχουν αυτό το δικαίωμα να αποφασίζουν για εμάς. Όταν μιλάμε για βαριές ψυχικά ασθένειες, οι οποίες μέσω της κληρονομικότητας πηγαίνουν στον άμεσα απόγονο, καταλαβαίνετε ότι στο κάτω-κάτω και αυτή η ανθρώπινη ζωή, η οποία θα προκύψει από ένα τέτοιο ειδήλιο όπως το περιγράψατε, θα βασανιστεί. Για ποιο λόγο? Πείτε μου κάτι, γιατί η συνέντευξή σας στο ΚΡΑΣ πραγματικά εγώ τη θεωρώ συγκλονιστική. Έχω απομονώσει μόνο δύο κομμάτια. Θέλω να σας ρωτήσω, δεν θα σας φάω τον χρόνο περισσότερο και στους φίλους τηλεθεατές. Είστε πιανίστας, είστε καθηγητής μουσικής. Έχω την αίσθηση εδώ ότι λέτε σε ένα σημείο, επιστημονικά βιβλία γράφουν ότι κάθε ράτσα έχει τα δικά της ειδικά χαρακτηριστικά και για να διατηρηθεί καθαρή δεν πρέπει να αναμειχθεί με άλλη. Αν υπάρχει κάποιος άρρωστος, δεν πρέπει να αναμειχθεί με άλλους υγιείς. Αυτό πώς το βλέπετε? Δηλαδή, εγώ δηλαδή είμαι Έλληνας, έτσι θέλω να λέγομαι, και γουστάρω και ερωτεύομαι τη Φατμαγιούλ. Έχω τη Φατμαγιούλ λοιπόν, η οποία προσχωρεί και τη βαφτίζω εγώ. Τι κακό βλέπεις να έχω, ας πούμε? Είναι πολύ μεγάλο κακό. Να σου πω κάτι, να έχω γκόμενα τη Φατμαγιούλ. Με βλέπεις να έχω τίποτα κακό? Κάντε παρέα με την πρόεδρο. Για ποιο λόγο να μην ερωτευτείτε μια Ελληνίδα? Και να γίνει. Και γιατί να περνάει μέσα? Ναι, ρε παιδί μου, αλλά εγώ αγάπησα τη Φατμαγιούλ. Κακός. Άλλο σε πάω λίγο, πρόσεξε. Σε ρωτάω για τον εξής λόγο. Πες ότι εγώ την βαφτίζω και χριστιανή Ορθόδοξη. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Να μην την πάρω. Δεν μας ενδιαφέρει το θρήσκευμα καθόλου. Δεν λέει τίποτα. Είναι ειδική περίπτωση. Όπως δεν λέει τίποτα ούτε η ταυτότητα. Να το τώρα, κοιτάξτε, άμα σου κάνει τα κέφια τώρα. Τι να σου κάνουμε? Πάντως, τι δεν δείχνεις αυτό? Όχι, θα το δείξω. Το είδα, ναι. Θα ήθελε ο ελληνικός λαός αυτά εδώ να αναπαραχθούν σοϊμπλάκια και μερκελάκια? Αυτή η τρελή ψυχίατροι που μας έχουν φέρει στην κατάσταση που μας έχουν φέρει.